σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε φανταστικά τυροπιτάκια γρήγορα, τυροβραχάκια. Είναι πανεύκολη συνταγή και πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε με ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάω να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. 2 αυγά. Χτυπάμε. 250 γραμμάρια γάλα. Όλα τα υλικά μας να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ανακατεύουμε. 200 γραμμάρια γιαούρτι. 120 γραμμάρια βούτυρο. Ανακατεύουμε. 120 γραμμάρια σπορέλαιο, ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Μία τσιπιά θυμάρι ή ρίγανη, ό,τι σας αρέσει. Πιπέρι, αλάτι, μην το παρακάνετε όμως. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω 20 γραμμάρια baking powder. Όλα τα υλικά τα γράφω στην περιγραφή του βίντεο αλλά και στο πρώτο σχόλιο. Έτσι, αν κάποιο υλικό ξεχάσω μπορείτε να τα βρείτε εκεί. Πρώτο σχόλιο και περιγραφή. Λοιπόν, 200 γραμμάρια μίξη τυριών. Και ξεκινάμε να βάλουμε αλεύρι. Πάμε να βάλουμε τώρα και το υπόλοιπο αλεύρι. Λίγο ακόμα με τη σπάτουλα και τώρα θα πιάσουμε με το χέρι σε λιγάκι. Δεν θέλω να μου το σφίγγετε, έτσι βλέπετε πως το κάνω εγώ. Στην ουσία ένα ανακατεματάκι απλό είναι. Πριν του κάνω το τελικό ζύμωμα θα πάρω φέτα, χοντροκομμένα κομμάτια, 400 με 500 γραμμάρια είναι η φέτα που θα βάλω. Μπορείτε να βάλετε λιγότερο, μπορείτε να βάλετε και περισσότερο. Ξέρετε ότι αυτά είναι ανάλογα το γούστο σας. Έτσι κι αλλιώς έχει τη μίξη τυριών μέσα που θα το κάνει φανταστικό. Λοιπόν, αφού τη θρηματίσαμε πάμε να ανακατέψουμε λίγο. Η ζύμη μας είναι φανταστική. Βλέπετε, δεν κολλάει στα χέρια, αλλά είναι ανάλαφρη. Βγάζει αρκετά κομμάτια. Καθαρίζουμε τα τυχώματα. Αφήνετε 10 λεπτά να ξεκουραστεί η ζύμη μας και συνεχίζουμε σε λιγάκι. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Κοιτάξτε να δείτε πόσο ελαστική είναι η ζύμη. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κομμάτι σε μέγεθος ενός κεφτέ. Το κάνουμε μπαλάκι και το ακουμπάμε σε ταψί με λαδόκολλα.
Αν θέλετε γραμμάρια είναι γύρω στα 60 γραμμάρια. Το δουλεύουμε καλά. Προσέξτε τώρα, δεν μου το πατάτε, έτσι, θα πάρει μόνο του το ύψος που θέλει. Φυσιολογικά θα σας απλώσουν λιγάκι. Αλλά αυτή θα είναι και η νοστιμία του. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω εγώ να κάνω τα υπόλοιπα. Είμαστε έτοιμοι, έχω φτιάξει τα πρώτα 20. Εδώ έχω ένα αυγό, θα βάλω ένα σφινάκι νερό. Προσέξτε, είναι σημαντικό να το αλείψετε, γιατί το αυγό θα συγκρατήσει τα τυροπιτάκια να μην απλώσουν. Θα κάνουν μια ωραία κρούστα και εκτός αυτού θα πάρει και ωραίο χρώμα. Αλείφουμε καλά. Βλέπετε, πάει και μπαίνει το αυγό μέσα στους σπόρους και δεν θα το αφήσει να απλώσει. Φυσιολογικά αν δεν το αλήφατε θα πηγαίνανε και θα κολλούσε το ένα πάνω στο άλλο. Λοιπόν, να βάλουμε και λίγο σουσαμάκι. Θα ψήσετε 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω στη μέση του φούρνου του τάψι μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Τα τυροπιτάκια μας είναι έτοιμα, 30 με 35 λεπτά είναι ο χρόνος ψησίματος, έτσι, είναι ανάλογα το φούρνο σας, έχουν γίνει ένας αφρός, να τα φτιάξετε, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Μαγειρικές Απολαύσεις Γιώργος Ζόλης στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.